Rep for dust off. We're up in 3 mics. Let's move. There you are. We got the green light. You're going to the war zone. Grab your gear and shoot. You're up in 3. Enemy activity will be high. Expect contact early and often. I'll see you on the other side. Battle Royale. Μάλιστα. Νορμάλ κύκλος. Got gas closing in fast. Unass yourself to the Το αεροπλάνο περνάει από παράτερη θέση, αλλά... Positive ID on multiple strongholds. Locations are marked on your TAC map. Εκεί θα κλείσει, Old Town, ανάμεσα Old Town και στα Saravan Suburbs. Saravan Suburbs. Πάμε εδώ. Πάμε. Δεν ξέρω που... Α, εκεί είναι. Πάμε. Για άλλο. Όπα. Κάτι πίσω μας. Εκεί που ήμασταν. Ναι, σε αυτό το κτίριο. Πού είσαι? Πάρε πότε, πάρε. Drop inbound. Έξω σνάιπερ ή όχι? Όχι, δεν παίζει σνάιπερ. Δεν το έχω ψινό από το σνάιπερ, αλήθεια είναι. Loadout drop headed your way. Γεια σας. Γεια σου, Πες Δήμο. ότι μου. Στο διάλογο πήγανε, μαλάκα. Πήγανε. Έλα ντε. Ότι εδώ πρέπει να είναι, γιατί από εδώ το στείλαν το... Πάμε, τους κάνουμε, ναι. Πάμε σε αυτό εδώ, Ταράτς, εδώ δεν έχεις κάλες. Just needed electrolytes. Πού? Εδώ πάνω είναι. Μπορεί να είναι δίπλα. Δίπλα είναι σίγουρα. Be advised, enemies deployed a buy station. Found their Άρε, ώστε. Και εκεί. Πέφτει πάλι. Πίσω από εκεί έπεσε. Ο άλλος που βαρέσαμε εδώ μπροστά πού είναι? Μόρτας. Έπεσε από κάτω. Έπεσε από εδώ. Εγώ είμαι στο... στο Bine. Πάει station. Ωραία και τον βλέπω, δεν πάω να τον δω. Εδώ μέσα είναι.
Με κοιτάνε από αριστερά. Να τους. Gas is closing in. Δεν μπορώ μόνο να το τραβήξω την προσοχή μόνο. Δεν μπορώ να το κάνω κάτι. Cash drops in route. Τον έχω σπάσει. Είναι low. Δεν ξέρω οι άλλοι όμως που είναι πρώτοι. Ω, με κοιτάνε από... Ω, εδώ μπροστά μου είναι. Semtex incoming! Grenade, get back! Team wipe. Τρως. Δεκάρα είναι μέσα. Από κάτω μου. Στην ταράτσα εκεί. Τον έφαγα αυτόν εδώ. Α, τον έφαγε. Ναι, Εγώ precision. και τον άλλον αυτό. Όχι ρε το, στέχωσα. Θα με πουσάρει πρόσεχε, μην είναι πάνω, μην είναι πάνω. Back on my feet. I'm good. All right, your squad's in the safe zone. Hostile located. Πάμε από το φώτι. Είναι στο loadout αυτός είδαμε. Και μέσα είναι. Moving. Να τους. Throwing thermite. Ω, με κοιτάνε και από πίσω. Ω, τραβήξω. Semtex incoming. Να πούμε, κοιτάνε από εδώ, πίσω στο 55. Ω, Taking fire. Τι είναι αυτή, είναι μου αρέσει. Είναι βαράνε. όχι ρε, που... Τον έσπασα τον ένα. Revenge isn't usually my thing. Τους πήρες. Ναι. Και τους δύο ωραίος νεφώτη. Ναι, τον ένα τον είχα σπάσει εκεί. Πάρε λεφτά γιατί δεν ξέρω να τον νικήσω. Ναι, το έχασα. Θα βγει, παίζει να είναι αυτός να Team is ξέρεις. on a try. Time to head back to base. Δεν μ' αφήνει να σε φέρω ρε μάλακα. Ναι, σε χαφλέ ρε. Παίζει να έρθει και αυτός να ξέρεις, πρόσεχε. Γιατί νομίζω ότι πάλι στον ένα από αυτούς. Ναι. Έρχεται. Έγραψε enemies are dropping into the area. Τώρα... Να τους. Εδώ τι Τον γίνεται, έφερε. Gas is inbound, marking a new safe zone. Να τους αφούς. Είναι low. Μπουσάρ. Τι έκανε. Παρά τον άλλο, πού πες, πού πες. Πάει στο... Πω, με κοιτάει από πίσω. Εδώ είδα. Φύγε, Φώτη, φύγε, έλα πίσω, γιατί θα χάσω το shotgun. Πετάω airstrike σε σένα. Δεν σε τρώω εσένα. Εντάξει. Ναι. Gas is inbound. Πάμε να πιάσουμε high ground, ρε. Σιγά μην καθόταν. Μαλάκα χέστηκα. Μάθες armor μου λες, Ή πάμε εκεί πάνω, έχω και εγώ λέω. Ή πάμε απέναντι τώρα. Ή θα κλείσει κάπου εδώ, θα κλείσει ο κύκλος.
Πάμε εκεί πάνω από το loadout. Enemies dropping into the AO. Κοντά τον άκουσα. Enemies dropping to the AO. Sorry. Δεν βλέπω κανένα. Να τους από κάτω είναι. Δεξιά μας. Από κάτω δεξιά. Κάτω δεξιά. Ναι. Από κάτω με βάρεσαν. Ενώ μία reload το τέτοιο. Και δεν τους καταπήγει. Παίζει να ανεβαίνει και πάνω λες. C4, get back! Ναι. Gas is closing in. Relocate to the safe zone. Take cover! Friendly loadout drop zone Right. away. Οκ. Head to the safe zone. Να κάνει. Πού κλείνει ο κύκλος, σε εμάς και κλείνει εδώ. Moving. Μήπως να πάμε να πάρουμε... Δεν έχω άμμο ρε. Α, πίσω. Αχ, γάμο του, τον έσπασα, αλλά δεν μπορώ να το πάω. Εδώ είναι στη γωνία. Είναι άλλο τμήμα αυτό. Μπορεί να είναι δύο βασικά. Από πού θα πας, δεν είναι μεγάλο. Target area marked. You're clear. Δεν έχω άμμο, οπότε. Τον έφαγε. Ωραίος. Τον έριξα. Βλέπεις. Όχι. Πού? Εδώ πέρα που είχα ρίξει το... Να τους. Είναι κι άλλος, πώς είναι κι άλλος, τον σηκώνει. Γεια. Stun grenade out. Κόλλησες ένα δέντρο. Βοήθεια! Είναι low. Enemy Ωραίος. AIA. Έτσι, δεν έχω άμμο. Got gas inbound. Safe zone relocated. Supply crates are restocked. Advise you load up now. Πάμε φώτη και το play. Είναι το play, Μπορούμε να πάρουμε αυτό το κτίριο εδώ, αλλά... Ας κάνουμε clear εδώ αυτά. Gas is moving. Get to the safe zone. Το heavy chopper θα είναι πρόβλημα, να ξέρεις. Δεν περνάει το τέτοιο από μπροστά, από μέσα. Όχι. Το άφησα. Είναι κανένα μπαζούκα εδώ μέσα. Έντεκα άτομα είναι, που σημαίνει 4 squad. Gas is moving in. New safe zone Άραξε located. εδώ. Αυτό εδώ το κτίριο δεν μ' αρέσει.
Μπορούμε να πάμε σε αυτό το κτίριο στην ταράτσα. Εδώ μέσα να τους. Εδώ πέρα βγαίνει. Gas is closing in. Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover. Αναγκαστεί να βγει τώρα. Side left. Keep the pressure on. Θα μπω μέσα στο μέσα πότε. Ain't low. You can sleep when you're dead. Δεν πρέπει να κλειστούμε με πέστα εδώ. Κάτσε να κάνω reload. Gas is inbound. Marking a new safe zone. Πάνω μας είναι. You're in the top 5. Ναι, εδώ, πότε, φορέ σου. Gas is inbound. The safe zone is far from your location. Get moving. Για μου το Δύο κερατό. squad είμαστε. Εμείς και αυτοί. Με το τέτοιο πράγμα. Δείξαν. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ναι! Ναι ρε Φώτη, πήραμε ντουο ρε μαλάκα. Εντάξει. Κάνανε μαλακή αυτή, επιδείξανε. Επιδείξανε μαλάξ πολύ νωρίς, ναι. Πω ρε φίλε, πήραμε ντουο ρε μαλάκα. Shadow 1 is inbound for extraction. Congratulations. Το γράψες. Ναι, εννοείται το γράψα. Νομίζω δηλαδή. Αλλά δεν έχει σημασία, πήραμε ντουο, αυτό έχει σημασία. Και αν το γράψαμε, πήραμε ντουο που δεν μπορούσαμε να πάρουμε ποτέ. Που λέγαμε πάντα, πιο εύκολο το ντουο. Έχανα πολύ τις μάχες με το shotgun ρε φίλε. Τσογιάζει. Έχω την εντύπωση ότι πήγαινες πρώτος. Immortal. Έχω την εντύπωση ότι πήγαινες πρώτος και μετά με έναν είχαν μείνει low αυτοί και πήγαν. Θάριζα. Ναι, δεν ξέρω γιατί, αλλά, ναι, αλλά και στο 1v1 δηλαδή και τώρα το χάσα, πήγα να χάσω το τέτοιο. Με τον τύπο που έκανε κάτω. Είχα έξω το LMG να ξέρεις, δεν είχα το shotgun. Ποιο λέει, με το pull mute. Ναι, είχα το pull mute έξω. Nice.